Εδώ, κύριε Λαφαζάνη, συγγνώμη. Την ώρα που φημώνεται η Βουλή, γιατί περί φήμωσης πρόκειται η διαδικασία του κατεπήγοντος, προσπαθείτε να κάνετε χιούμορ στα εσωτερικά του κόμματός μας. Νομίζω ότι δεν σας ταιριάζει και σας αδικεί πάρα πολύ. Να μου δίνετε αφορμή δεν σας τώρα. Αδικεί Εγώ άλλο θέμα ήθελα να βάλω, δεν το ακούσατε καν. Δεν το ακούσατε καν. Να σας ακούσουμε. Δεν το ακούσατε καν, διότι μίλησα για το κατεπήγον και στην Επιτροπή της Βουλής. Μίλησε ο συνάδελφος, συζητητής μας, ο Δημήτρης ο Παπαδημούλης. Τα ακούσαμε. Και πράγματι είναι εντυπωσιακό ότι βλέπω μια συνένεση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας στο να φημώσουν αυτήν την αίθουσα σε ένα ιστορικό νομοθέτημα που θα παράγει αποτελέσματα για δεκαετίες. Αυτό που ήθελα να πω εγώ, Πέστε μας τι θέλετε να πείτε. Ναι, αλλά πρέπει να κάνουμε και λίγο ησυχία. Ναι, σας ακούν οι συνάδελφοι, σας ακούμε όλοι, με προσοχή. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εδώ με το κατεπήγον, κύριε Ποτόπαπα, σας παρακαλώ μην διακόπτετε. Με το κατεπήγον παραβιάζεται κάθε έννοια και κάθε ίχνος συνταγματικής δημοκρατικής τάξης σε αυτή τη χώρα και κάθε ίχνος του κανονισμού της Βουλής από την άποψη της ουσίας. Γι' αυτό, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα με την πρώτη ευκαιρία να μου δώσετε το λόγο για να θέσω θέματα συνταγματικότητας όσον αφορά το ίδιο το νομοσχέδιο και τις διαδικασίες που ακολουθούμε. Σας ευχαριστώ. Κατανοητό.